Τριχόπτωση, αρέωση, πιτηρίδα, φαγούρα ή κεφαλάκρα. Έχετε κάνει τα πάντα χωρίς αποτέλεσμα? Το καπιλαρίν σας δίνει τη λύση. Από τον πρώτο κιόλας μήνα σταματά η τριχόπτωση, η λιπαρότητα, η φαγούρα και η ξηροδερμία. Και εφόσον υπάρχουν ζωντανοί θύλακες, έχουμε τη δημιουργία νέας τρίχας. Με μία λοσιόν, ένα σαμπουάν, 10 μπούλες και το ειδικό σπρέι φιξαρίσματος θα έχετε τέτοια αποτελέσματα όπως εκατομμύρια άνθρωποι σε ολόκληρο τον κόσμο. Μετά από 12 χρόνια του καπιλαρίν στην Ελλάδα, δείτε τα αποτελέσματα μόνοι σας. Άνθρωποι που είχαν αρχίσει να κάνουν φαλάκρα έσωσαν τα μαλλιά τους. Στρατιωτικοί, ύστερα από φαρμακευτική αγωγή ή από κληρονομική τριχόπτωση. κυρίες στην κλιμακτήριο, προβλήματα ύστερα από κακή διατροφή, δίαιτα και έλλειψη βιταμινών. Φοιτητές και μαθητές από άγχος και στρες. Μεγαλύτερης ηλικίας. Ποτέ δεν είναι αργά. Εδώ ένας κύριος που είχε αρχίσει επικίνδυνα η αρέωση, δείτε πώς γέμισε και βγάζει ακόμη νέες φύτρες. Μετά από 9 μήνες, μετά από 2 και 3 χρόνια καπιλαρίν. Ακόμη και ο κύριος που δεν το πρόλαβε στην αρχή, Έχει εμφανή αποτελέσματα. παρασκευάζεται στη Γαλλία και είναι το best seller σε Αμερική και Ευρώπη. Capillarin program is sold in France and it is a patented product. Everybody can use it in France. When you talk about Capillarin, everybody means that you will have 100% results. Εμείς σας προτείνουμε, δοκιμάστε τα πάντα και μετά το καπιλαρίν. Μόνο έτσι θα διαπιστώσετε ότι είναι το καλύτερο και με διαφορά. Τηλεφωνήστε τώρα για μία λοσιόν, ένα σαμπουάν, 10 αμπούλες και το ειδικό σπρέι φιξαρίσματος μόνο με 77 ευρώ και 93 λεπτά. 23 10 425 825. Εσείς που βλέπετε τα μαλλιά σας να πέφτουν, κερδίστε τα χαμένα σας μαλλιά.